και στο νέο έτος. Την ευλογία και τις θερμές ευχές του Οικουμενικού Πατριάρχη κ. Βαρθολομαίου έλαβαν οι δήμαρχοι Πολυγύρου και Συθωνίας Αστέριος Ζωγράφος και ο Ιωάννης Ζίζιος αντίστοιχα, ανταποκρινόμενοι σε πρόσκληση του Οικουμενικού Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως. Οι δύο δήμαρχοι και μεταξύ τους στενοί φίλοι μετέβησαν στην Κωνσταντινούπολη με τις οικογένειές τους για να γιορτάσουν τα Άγια Θεοφάνεια. Μετέφεραν τους χαιρετισμούς στον Οικουμενικό Πατριάρχη των δύο Μητροπολιτών Κασανδρίας και Ιερισσού Αγίου Όρους και Αρδαμερίου αλλά και των συνδημοτών τους και συζήτησαν με τον Παναγιώτατο ζητήματα κυρίως περιβαλλοντικής προστασίας. Παράλληλα τον ευχαρίστησαν για το ότι φυλάτει τις θερμοπύλες της πίστης και δήλωσαν υποστηρικτές του έργου του. Η κομματική σας δραστηριότητα είναι έντονη και αγκαλιάζει όλο το γένος μας και έτσι πρέπει να είναι ασφαλώς, αλλά έχετε παίξει καταλυτικό ρόλο και σε θέματα περιβάλλοντος, στα θέματα τα οποία τα αγγίζουμε και εμείς με ιδιαίτερη ευαισθησία, προσπαθώντας βέβαια να πείσουμε και την πολιτεία εκάστοτε και να συμμορφωθεί με τις ευρωπαϊκές οδηγίες, αλλά κυρίως να καταλάβουν και οι Έλληνες ότι μέσα από τη διαδικασία της διάσωσης του περιβάλλοντος μπορούμε να επιβιώσουμε. Το μέλλον των παιδιών μας. Στη συνέχεια, οι δύο δήμαρχοι προσέφεραν δώρα στον Παναγιώτατο και πήραν την ευλογία του. Σκεφτήκαμε να σας κάνουμε αυτό το δώρο για να σας δείξουμε την αγάπη μας και την ευγνωμοσύνη μας και ένα εξαιρετικό ποτό του κονιάκ, το καθαρό ελληνικό. Μήνυμα προς τους χαλκιδικιώτες έστειλε ο Οικουμενικός Πατριάρχης, ευχόμενος το 2012 να είναι καλύτερο από πέρυσι. Εποφελούμε της ευκαιρίας της παρουσίας του καναλιού, του τοπικού, για να μεταδώσω, να απευθύνω σε όλους τους κατοίκους των δύο δήμων, σε όλους τους δημότες σας, κύριοι δήμαρχοι, τις θερμές ευχές του Πατριαρχείου μας, την ευλογία της Μητρός Εκκλησίας, τη δική μου αγάπη, την πατρική, και εύχομαι μέσα στο 2012 να πάνε όλα κατευχήν. Στη συνέχεια του ευεργετρίου γράμματος που μας επέστειλε ο Παναγιώτατος Πατριάρχης μας, κ. Βαρθολομαίος, για τις υπηρεσίες τις οποίες έχουμε προσφέρει στις Μητροπόλεις της Χαλκιδικής, Κασανδρίας, Ιερισσού Αγίου και Αρδαμερίου, μαζί με τον συνάδελφο τον Δήμαρχο Συθωνίας, τον κύριο Γιάννη Τζίζιο, και τις οικογένειές μας, επισκεφθήκαμε τον Πατριάρχη για να το εκφράσουμε την αγάπη και το σεβασμό μας προς το πρόσωπό του και κυρίως να του δώσουμε τα θερμά μας συγχαρητήρια για την δραστηριότητα την οποία έχει ασκήσει στην περιοχή, αλλά και οικουμενικά σε σχέση με το περιβάλλον. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι. Εκμεταλλευτήκαμε την ευκαιρία του αγιασμού των υδάτων και γι' αυτό ακριβώς είμαστε παρόντες, αλλά κυρίως για να πάρουμε την ευλογία του Πατριάρχη, ο οποίος πραγματικά είναι ο πνευματικός μας πατέρας. Και έτσι θέλουμε να διατηρηθεί, γιατί πραγματικά κτηνοβολεί το Πατριαρχείο και θα πρέπει να κτηνοβολεί. Μας υποδέχθηκε εδώ στο Πατριαρχείο ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Ανταλλάξαμε τις απόψεις. Το συγχαρήκαμε για τη στάση ζωής, ότι είναι ένας μεγάλος δάσκαλος ο οποίος μας οδηγεί και μας εμπνέει. Χρόνια πολλά σε όλους και εμείς με δύναμη θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο μες στην Έφρονη. Οι δήμαρχοι Πολυγύρου και Συθωνίας ξεναγήθηκαν στην Κωνσταντινούπολη, είχαν επαφές με μέλη της ελληνικής ομογένειας και επισκέφθηκαν παράλληλα και τη Θεολογική Σχολή στη Χάλκη.